Καλησπέρα σας. Καλησπέρα σας. Ποιος επιλέγει τη γραβάτα, καταρχάς, να ρωτήσω. Η Σταυρίνα. Η Σταυρίνα. Η Σταυρίνα. Είναι ενδυματολόγος του... Σωστά. Της Κοσμοτέ, του καναλιού. Σωστά, σωστά, σωστά. Τα υπόλοιπα, δικά σου όλα. Η Σταυρίνα και καμιά φορά και η Χαρά. Και η Χαρά. Μόνο στη γραβάτα δέχεστε παρεμβάσεις ή συνολικά και εσύ και ο Βασίλης, καλά η Αρέα δεν φοράει γραβάτα, okay. Μόνο εκεί δέχεστε παρεμβάσεις, τα υπόλοιπα? Όχι, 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 όχι. Είναι συνολική η ευθύνη για το συνολικό αποτέλεσμα της Σταυρίνας και της Χαράς. Μάλιστα. Το κόμπο στη γραβάτα ποιος ξέρει να τον δένει? Θέλω να σου πω κάτι. Μέχρι να πάω στην Κοσμοτέ TV, ναι, πριν 10 πια χρόνια, δεν είχα φορέσει γραβάτα ούτε στο γάμο μου. Ούτε στο γάμο? Πώς πήγες στο γάμο δηλαδή? Με τι? Με παπιόν? Όχι, με πουκάμισο. Είχε απλώς ένα σχεδιάκι το πουκάμισο, κάπως για κάνεις τα κότσαν, κάπως ένα περίεργο το σφάδο. Χωρίς γραβάτα πάντως. Οκ. Okay. Δεν δέχτηκες αλλεργία στις γραβάτες. Δεν δέχτηκες παρατηρήσεις από το συγγενικό περιβάλλον? Τα είχα ξεκαθαρίσει αυτά. Παιδιά, στεφάνι βάζω, γραβάτα δεν βάζω. Λοιπόν, εντάξει, γιατί χθες λίγο ένιωσα, ρε παιδί μου, ότι αυτό ήσουν πολύ, πολύ πιεσμένος όταν βγήκες στο καλησπέρα, ας πούμε, με την γραβάτα εκεί πέρα. Είχε προηγηθεί λεπτό προς λεπτό, τη φόραγα 4-5 ώρες. Τέλεια. Λοιπόν, να ξεκινήσουμε από αυτά. Γιατί να μην ξεκινήσουμε από το κανονικό ποδόσφαιρο, το ωραίο το ποδόσφαιρο που, αφού έχουμε και τον άνθρωπο που τα παρακολουθεί και τα αναλύει μετά. Να ξεκινήσουμε από αυτά. Ναι, ναι, μια μικρή τοποθέτηση γι' αυτό. Για την παραχώρηση που έκανε η μεγάλη Λίβερπουλ εχθές στην Ίντερ να χαρεί και να φύγει με ψηλά το κεφάλι. Και στην αντίδραση των Γερμανών απέναντι στους Αυστριακούς, δηλαδή τους έβαλαν 7, δηλαδή, ξέρω εγώ, πολλά, ναι, τα γκολ. Ναι. Είναι να μην σου τύχει με την Bayern. Είναι να μην σου τύχει να μην είσαι από αυτούς τους χειρούς που τους συμβαίνει συχνά, δεν είναι η πρώτη φορά. Είναι η 7η στο Champions League που βάζει 7 σε κάποιον η Bayern. Ναι. Το έχει το συνήθιο, το κακό ελάττωμα. Και είναι η τέταρτη που το κάνει και σε νοκάουτ μάτς. Δηλαδή να έχεις τη χαρά ότι έχεις φτάσει στα νοκάουτ, έχεις φτάσει στους 16, ναι, και να πέσεις απάνω της και να φας 7. Δεν μου λες, Μιχάλη, ο άγραφος, ναι, κανόνας από αυτούς που αγαπώ, τους περισσότερους τους αγαπώ εγώ τους άγραφους κανόνες, ναι, λέει ότι κερδίζει φίλους η Μπάγερ με αυτό ή χάνει με τον τρόπο αυτό? Είναι σαν το... σαν τα μεγάλα διλήμματα της ανθρωπότητας, σουβλάκι, πίτσα και τα σχετικά. Είναι αυτή η παραδική που λένε ότι το σεβασμό τον δείχνεις όταν δεν σταματάς. Είναι και αυτοί που λένε ότι τον... όταν είσαι σε αυτό το επίπεδο, ρε παιδί μου, κόψε. Εγώ, επειδή Bayern και γενικά οι Γερμανοί είναι συνεπείς σε αυτό και δεν αλλάζουν, τους παραδέχομαι. Δεν χαρίζονται σε κανέναν. Θα βάλουν 8 στην Μπαρτσελόνα όταν τη βρουν στα κάτω της. Και ας είναι και σε προημιτελικό Champions League. Δεν, ναι, δεν το κάνουν δηλαδή μόνο με τη Salzburg. Το κάνουν με όλους. Θα βάλουν στην Βραζιλία, στον ημιτελικό του Μουντιάλ στο σπίτι τους, μέσα στη Βραζιλία, όσα μπορούν. Με την Μπαρτσελόνα... με την Μπαρτσελόνα μπορώ να το καταλάβω. Με τη Σάλτσμπουργκ, ξέρω, τη Σπόρτινγκ. Με ενοχλεί. Ναι, λίγο. Ναι. Με πιάνω να με ενοχλεί. Δεν σημαίνει ότι έχω και δίκιο. Απλά για τον εαυτό μιλάω. Ναι. Ναι, ρε παιδί μου, είναι λογικό να σε ενοχλεί με αυτούς. Αλλά γι' αυτό ανέφερα την Μπαρτσελόνα και τη Βραζιλία, για να δείξω ότι δεν είναι ότι το κάνουν όπου τους παίρνει. Το κάνουν με συνέπεια και σταθερότητα όλα αυτά τα χρόνια παντού. Σε όποιον τους δώσει τη δυνατότητα να το κάνουν, ναι, που το κάνουν. Ναι, ναι, ναι. Αν σε βρουν μπόσικο, θα σου βάλουν όσο μπορούν να σου βάλουν. Όποιος κι αν είσαι. Χωρίς δεύτερη σκέψη, χωρίς να σκεφτούν ότι κάποια στιγμή θα βρεθούμε κι εμείς τα κάτω μας και δεν θέλαμε να το πάθουμε. Μόνο αυτοί το κάνουν. Αν βρεθούμε τα κάτω μας, να το πάθουμε. Μιχάλη, μόνο αυτοί το κάνουν.
Μόνο Γερμανοί, γερμανικές ομάδες. Με τέτοια συνέπεια, ναι, κυρίως αυτή. Με τέτοια συνέπεια, κυρίως αυτή. Ναι. Ναι, με τέτοια συνέπεια, νομίζω, κυρίως αυτή. Και στον Άρη έχει βάλει τόσα. Και σε εμάς το κάνανε. Τότε. Παντού το κάνανε. Ναι, παντού. Εντάξει, τώρα και με τον Άρη, ας πούμε. Είναι ένα θέμα. Έχω ένα θέμα ακόμα με τους Γερμανούς. Δεν τους γουστάρω στο θέμα αυτό. Ναι. Εντάξει, δεν με ενοχλεί που παίρνουν μια χωριάτικη και μια τηγανητή πατάτα στα νησιά για τέσσερα. Ούτε το πέδιλο με την κάλτσα το λαζογερμανικό. Αλλά αυτό που κάνουν με ενοχλεί. Αυτό με ενοχλεί εμένα. Φαντάζομαι. Αυτό που κάνουν με τις εφτάρες και τις εξάρες απέναντι σε ομάδες πιο αδύναμες, τέλος πάντων, με ενοχλεί. Δηλαδή κάνω πέτρα την καρδιά μου μέχρι και με το πέδιλο, να καταλάβεις. Το δέχομαι και εκείνο, αυτό δεν το δέχομαι όμως. Ναι. Εντάξει. Στο άλλο, στο άλλο μάτς. Το κατανοώ. Στο άλλο μάτς. Το άλλο μάτς ήταν πολύ ωραίο, περάσαμε πολύ ωραία. Ο Αλέξος Σάντσες έκανε εκεί την... Δεν θα την χαζομάρα, γιατί δεν πάει ξεκάθαρα για να κόψει την μπάλα και μετά του φεύγει το πόδι και πάει στο πόδι του Φαμπίνιο. Αλλά... δεν μας άφησε να το ζήσουμε ούτε 10 λεπτά. Να δούμε δηλαδή αντιδράσεις Liverpool και Inter για λίγο μεν στον ενθουσιασμό του 0-1 ή δε στον προβληματισμό του 0-1. Με το που έγινε, έμεινε με 10 Inter και σχεδόν σκόλασε ο γάμος. Δεν σημαίνει ότι θα πέναγε Inter. Ίσα ίσα λέω ότι μπορεί να γινόταν πιο εύκολο το πράγμα για την Liverpool, γιατί δεν θα συνέχιζε να κάθεται πίσω Inter όπως κάθισε μέχρι το 90 επειδή έπαιζε με 10 παίκτες. Θα έψαχνε με πολύ μεγαλύτερη διάθεση το δεύτερο τέρμα, αν ήταν 11-2-11, και άρα θα έβρισκε πολύ περισσότερο χώρο στο Λίβερπουλ. Αλλά παρόλα αυτά δεν το ζήσαμε, ρε παιδί μου. Θα έχει λίγο την πλάκα του να το ζήσουμε. Γενικά η Ίντερ από αυτό το ζευγάρωμα, όχι η Ίντερ, ο προπονητής της, κάποιοι ποδοσφαιριστές της, η ψυχολογία της, βγαίνουν κερδισμένοι. Η Ίντερ δεν είναι ένα απλό κλαμπ για να πεις «Α, τι ωραία». Μπράβο, της έφυγε με ψηλά το κεφάλι από τους 16, δεν είναι Ζάλτσμπουργκ. Αλλά επειδή έχει χρόνια να το ζήσει και επειδή κάθε χρόνο προσπαθεί να μεγαλώσει και φέτος ήταν μια κομβική χρονιά γιατί δεν είχε χρήματα και πούλησε πολύ σημαντικούς παίχτες το καλοκαίρι προκειμένου να τη βγάλει καθαρή με τον COVID. Παρ' όλα αυτά δείχνει ότι μεγαλώνει και οριμάζει και κάνει βήματα προς τα μπρος. Ναι. Για τη Λίβερπουλ υπέροχο ήταν. Γιατί εγώ το είπα και χθες στην εκπομπή, το ξαναλέω και τώρα, δεν γίνεται. Η Λίβερπουλ δεν έχει περιθώρια για ήττες στο κυνήγι που κάνει για 4 τίτλους. Και από την άλλη δεν θα μπορούσε να πάει και μέχρι το Μάιο μόνο με νίκης. Συνεπώς, όταν βρίσκεις μια ευκαιρία να χάσεις ένα μάτς, μπορείς να το χάσεις και να μην πάθεις απολύτως τίποτα, την παίρνεις αυτή την ευκαιρία. Είναι αυτό που είπε αργότερα και ο Κλόπ, ότι πρέπει να ξέρεις, είναι ωραίο να χάνεις τα μάτς που μπορείς να χάνεις. Ναι. Είναι ωραίο να χάνεις τα μάτς που μπορείς να χάνεις. Ναι. Πού το αντέχεις να το χάσεις, παιδί μου, δεν παθαίνεις τίποτα. Ναι. Ναι. Η Λίβερπουλ χθες δεν έπαθε τίποτα. Θα το χθεσινώ. Ναι. Δεν έπαθε τίποτα. Φαντάσου διαφορετικά. Ένα μάτς να χάσει τώρα στο πρωτάθλημα θα της κάνει τη ζωή πολύ δύσκολη. Πολύ δύσκολα θα το πάρει. Ένα μάτς να χάσει το κύπελο θα αποκλειστεί. Ένα μάτς να χάσει στο Champions League 8 μπορεί να στοιχεί στην πρόκληση. Χάνει το χθεσινό, δεν παθαίνει τίποτα. Ξαναρχίζει το κοντέρ να μετράει από την αρχή σε σχέση με τις συνεχόμενες νίκες. Διαφορετικά, αν κέρδιζε το χθεσινό, θα είχε, ξέρω εγώ, 15 μάτς συνεχόμενα χωρίς ήττα. Θα είχε ένα χρόνο και κάτι αίτητη στο Anfield. Θα συνέγιζε αίτητη το 2022. Κάπου θα άσπαγε αυτό. Πόσο θα πήγαινε. Όπου και να σπαγε θα πόνεσαι. Ναι, ναι. Τώρα δεν πόνεσαι. Και απόψε έχουμε δύο παιχνίδια. Το ένα δεν υπάρχει κανένας λόγος να το δεις και υπάρχει η άλλη ματσάρα. Ας πούμε το Real Paris Germain. Το άλλο είναι Manchester City Sporting. Σωστά. Ναι, εδώ είναι θεωρητικός. Είναι πολύ ανοιχτό το ζευγάρι. Αλλά εγώ λέω ότι στα μάτια μου έχει προβάδισμα η Παρί. Δεν είναι εύκολο να δεν το πείσει ο Ρεάλ, το είδαμε και στο πρώτο παιχνίδι. Ναι, έχασε δύσκολα με ένα 0 η Ρεάλ στο τέλος, αλλά η εικόνα του μάτς ήταν για να χάσει. Και γενικώς η Παρί είναι πάρα πολύ καλή στους χώρους, οπότε η Ρεάλ πρέπει να ανατρέψει σκορ
Και εφόσον ο Εμπαπέ παίξει και είναι καλά, που όπως φαίνεται και θα παίξει και είναι καλά, θα είναι μεγάλο πρόβλημα για την Real. Αλλά νομίζω θα είναι ματσάρα, θα περάσουμε πολύ καλά. Ναι, εννοώ, όλοι περιμένουν να δουν αυτό το μάτσα. Από τα τέσσερα, ας πούμε, που αυτών των ημερών, χθες και σήμερα, αυτό περιμένουν περισσότεροι. Πολύ. Και γενικά από τη φάση των 16 νομίζω ότι αυτό είναι το πιο σπουδαίο συναπάντημα. Τώρα έχουμε και τα δικά μας εδώ πέρα. Έχουμε και, και τις σκληρώσεις. Έχουμε και τα δικά μας. Είναι αυτό που θα γίνει αυτό που έλεγες, που περιέγραφες την προηγούμενη εβδομάδα, ότι από την Κυριακή και μετά θα έχουμε μόνο ματσάρες για τα play-offs, τέλος πάντων. Αυτά τα Ολυμπιακός ΠΑΟΚ, Παναθηναϊκός ΑΕΚ, Άρης ΠΑΟΚ, αυτά μόνο ματσάρες. Αυτό είναι το ωραίο από εδώ και στο εξής που λέμε. Σωστά. Τώρα αυτό τέσσερις δεν γίνεται η κλήρωση σήμερα, νομίζω. Τέσσερις, ναι, να ξεκινήσει, ίσως και λίγο πιο μετά. Πρέπει να επικυρωθεί η βαθμολογία πρώτα, κάσαμε, θα επικυρωθεί. Γιατί, μη βγει από δεξιά καμιά καταγγελία της Λάρισσας, όπως υπονόησε χθες ο κύριος Κούγιας. Σωστά. Πάντων, η ουσία είναι ότι, όπως λες και εσύ, θα έχουμε ματσάρες από το και στο εξής. Δεν νομίζω ότι θα παίξει κανένα φοβερό ρόλο η σειρά των αγώνων, αν και ο ΠΑΟΚ τώρα, την πρώτη αγωνιστική, την ερχόμενη Κυριακή, ανάμεσα δηλαδή στα δύο παιχνίδια με τη Γάνδη, δεν θα ήθελε κάποιο ντέρμπι και δι' εκτός έδρας. Θα ήθελε κάποια πιο νορμάλ προσαρμογή. Ξέρω εγώ, πολύ καλά θα του ήταν να έχει ένα ΠΑΟΚ για ένα ΠΑΟΚ. Να μην έχει, ξέρω εγώ, ένα Άρης ΠΑΟΚ την Κυριακή ξαφνικά. Ναι. Μετά τη Γάνδη. Ή ένα Ολυμπιακός ΠΑΟΚ την Κυριακή μετά τη Γάνδη και πριν τη Γάνδη. Όπως επίσης και ο Παναθηναϊκός και η ΑΕΚ και ο Άρης θα θέλανε μια πιο ομαλή προσαρμογή. Να μην δουν την δική τους ομάδα να ξεκινάει με δύο, ξέρω εγώ, πολύ δύσκολα μάτς και κάποιον άλλον από τους διεκδικητές της τρίτης και της τέταρτης θέσης να ξεκινάει με δύο πιο εύκολα και έτσι δημιουργηθεί ένα handicap στην αρχή και αναγκαστούν να κυνηγούν από την αρχή. Αλλά είναι τόσα πολλά τα ντέρμπι που είναι δύσκολο να δημιουργηθεί ένα πρόγραμμα πολύ ευνοϊκό για κάποιον ή πολύ δύσκολο για κάποιον άλλον. Okay. Μπορεί να παίξουν ρόλο κάποιες λεπτομέρειες. Αλλά αυτά είναι την Κυριακή. Μπροστά μας έχουμε ΠΑΟΚ Γάνδη. Έχουμε ΠΑΟΚ Γάνδη. Ναι, περιμένω τον Λουτσέσκο να μιλήσει σήμερα, να δούμε τι θα πει. Ναι. Θα τηρήσω τα γουριά, έτσι. Δεν με βόλεψαν τόσο πολύ οι πτήσεις, η αλήθεια είναι. Ναι. Αλλά πιστεύω ότι αν δεν το έχει στρώσει και δεν χρειάζομαι αλυσίδες να φάω από το αεροδρόμιο, μία θα είμαι στο στούντιο. Ναι. Εγώ βλέπω εδώ Αθηνών Λαμίας, βέβαια εμείς μιλάμε για αεροπλάνο τώρα. Αθηνών Λαμίας θέλει, λέει, στο ύψος της Κηφισιάς, λέει, θέλει αλυσίδες. Ξαφνικά. Δεν θα έρθω με αυτοκίνητο, θα έρθω με αεροπλάνο. Έχουμε ντου, λέει, του Φίλιππου. Η κακοκαιρία Φίλιππος. Ναι, κακοκαιρία Φίλιππος. Αγίου Φανουρίου Φίλιππος. Πήρα εγώ τις πληροφορίες μου από τη Μαρλίζ να πάρω, λέει, σκούφους, γάντια. Ζακέτα να πάρεις. Εντάξει, άρα μετά την εκπομπή. μετά την εκπομπή θα συνεννοηθούμε, παιδί μου, να. Εντάξει, δεν θα έχουμε και πάρα πολύ χρόνο γιατί αύριο το μάτι είναι νωρίς. Και τα πριν και τα πώς ξεκινάνε από τις 6 από την Τούμπα. Από τις 6? Ναι, από τις 6. Γιατί το μάτι είναι 8 παρατέταρτο, σε θυμίζω. 8 παρατέταρτο. Τις 5 πρέπει να είμαι στην Τούμπα. Δεν έχουμε χρόνο για όργια σαν την προηγούμενη φορά. καμιά κλεφτή ματιά έριξε στη Γάνδη. Τώρα σε λίγο θα μιλήσουμε με έναν άνθρωπο που γνωρίζει μετά το διάλειμμα. Αλλά καμιά κλεφτή ματιά αυτές τις μέρες. Έριξα. Γιατί τι ομάδα θα δούμε, δηλαδή. Κάνω και προπόνηση στο όνομα του προπονητή. Γιατί, πώς λέγεται? Αν Χάσεμπρουκ. Χάσεμπρουκ, εντάξει. Το είπα. Νομίζω θα περάσουμε ωραία. Θα είναι πέρα από το σημαντικό του πράγματος. Θα είναι και πολύ ωραίο μάτς. Και πραγματικά εδώ, τώρα, ξέρω ότι μπορεί να ακουστεί λίγο, πώς να το πω, υπερτοδέον ελληνικό, αλλά πραγματικά είναι πάρα πολύ σημαντικό ζευγάρωμα και για το ελληνικό ποδόσφαιρο, πέρα από τον ΠΑΟΚ και την ιστορία του, αυτό το ΠΑΟΚ Γάνδη. Κατά πάσα πιθανότητα, αν ο ΠΑΟΚ προκριθεί
και φτάσει στους 8, το επόμενο πρωτάθλημά μας θα είναι πολύ καλύτερο. Και εξηγώ τι εννοώ. Κατά πάσα πιθανότητα, όταν τα καταφέρει ο ΠΑΟΚ, θα ανεβούμε στην 15η θέση. Αν προκριθεί, έτσι. Αν προκριθεί. Αν προκριθεί. Ναι. Εντάξει, και να προκριθεί, να το κάνουμε να προκριθεί τώρα. Θα μας βόλευε να το κάνουμε από με μία νίκη και μία ισοπαλία. Μην περάσει με δύο ισοπαλίες στα πέναλτι, στην παράταση. Okay. Να περάσει με μία νίκη και μία ισοπαλία. Κατά πάσα πιθανότητα θα ανεβούμε στην 15η θέση. Ή τέλος πάντων είναι πολύ πιθανό να ανεβούμε στην 15η θέση. Άλλωστε θα έχει να παίξει άλλα δύο μάτς μετά. Η 15η θέση τι σημαίνει? Δεν σημαίνει τίποτα σε σχέση με τα ευρωπαϊκά εισιτήρια την επόμενη σεζόν. Αλλά σημαίνει με τα ευρωπαϊκά εισιτήρια την μεθεπόμενη σεζόν και κυρίως σημαίνει πολλά για το επόμενο πρωτάθλημά μας. Το οποίο αν όντως ανεβούμε στην 15η θέση θα διεξαχθεί ως εξής. Ο πρώτος προκριματικά Champions League, ο δεύτερος προκριματικά Champions League, ο τρίτος προκριματικά Europa League, ο τέταρτος και ο πέμπτος προκριματικά Conference League. Κάντο εικόνα στα φετινά play-off. Κάντο εικόνα στη φετινή σεζόν. Πόσο μεγάλη σημασία συνεπώς θα έχει φέτος η δεύτερη θέση. Ναι, πόσο μεγάλη σημασία θα έχει φέτος η τρίτη θέση. Η κατάκτηση του κυπέλου. Που θα σε έστειλε στο Europa League, που τα λεφτά είναι πολύ περισσότερα από το Conference League. Πόσο μεγάλη σημασία θα είχε πια και για τον Μπας ή τον όποιον μπαίνει στα play-off, ότι και η πέμπτη θέση δίνει ευρωπαϊκό εισιτήριο. Άρα ανοίγει την πόρτα και σε κάνει να ελπίζεις και στους θεωρητικά μικρότερους, γιατί πρέπει να ξεπεράσεις έναν από τους πέντε μεγάλους. Όχι δύο από τους πέντε μεγάλους όπως είναι φέτος και μοιάζει σχεδόν αδύνατο. Αλλάζει όλη την εικόνα του πρωταθλήματος. Αλλάζει όλη τη στόχευση, αλλάζει όλα τα play-off, αλλάζει το ενδιαφέρον. Ο ΠΑΟΚ θα ζούσε με πολύ μεγάλο ενδιαφέρον φέτος, αν ήταν δεύτερος, το να μείνει δεύτερος. Θα ήταν πολύ σημαντικός στόχος. Οπότε γι' αυτό λέω ότι είναι ιστορικό συναπάντημα για τον ΠΑΟΚ με τη Γάντη. Αλλά μπορεί να αποδειχθεί και πολύ σημαντικό και για το ελληνικό ποδόσφαιρο. Βέβαια. Μακάρι να τα καταφέρει. Λοιπόν, και το πρώτο παιχνίδι και το δεύτερο. Θυμίζω στον κόσμο ότι στις 2.30 περίπου θα μιλήσει ο προπονητής του ΠΑΟΚ. Θα τον έχουμε στον αέρα και ο Αντρέα Βιερίνια. Λοιπόν, τα λέμε αύριο, κύριε Τσόχο. Σας ευχαριστούμε πολύ για το σχόλιο σας και σήμερα. Διαζώσεις. Θα σου πω τις λεπτομέρειες. Το χρονοδιάγραμμα μετά. Μετά. Κατηδίαν. Βεβαίως. Ευχαριστώ, να είστε καλά. Έγινε καλύτερα. Γεια.